Bayern σημείωσε την δεύτερη νίκη της στην Ευρωλίγα και εισάρρευσε εντός έδρας, καθώς επικράτησε στο Audi Dome της Γαλλικής Στρασβούργκ με 76-61. Στο πρώτο δεκάλεπτο η γαλλική ομάδα με πυλώνα τον Γκολούβοβιτς προσπαθούσε να χτυπήσει μέσα από το καλάθι και παρέμενε συνεχώς κοντά στο σκορ. Η Άλβα κατάφερε εδώ με τον Τράβες να κάνει το 16-12 και λίγο αργότερα τρέχοντας στον ευνηδιασμό και πάλι με τον Casey Rivers αυτή τη φορά να κλείσει το πρώτο δεκάλεπτο το 18-12. Προηγήθηκε με 25-18 την δεύτερη περίοδο με κορυφαίο τον Τζέντοβιτς, ο οποίος οδηγούσε την γηπεδούχο ομάδα στο σκοράρισμα. Πάντα όμως, κυρίως με τον Γκολούβοβιτς, η Στρασβούργκ έβρισκε τις λύσεις και κατόρθωνε να διατηρεί μία επαφή στο σκορ. Μπομπουά, την assist για τον Τζερεμί Λελού, του 3 πόντων για το 29-27, 40 δευτερόλεπτα πριν τη λήξη του δευτέρου δεκαλέπτου. Μπομπουά θα ανοίξει τον ευνηδιασμό για την Στρασβούργκ, θα έρθει ο Μάρτι Κόλινς για να ισοφαρίσει σε 29-29 με το πρώτο δεκάλεπτο να τελειώνει, όπως είπαμε, 18-12 και το δεύτερο 31-29. Το τρίτο δεκάλεπτο κατάφερε να πάρει μια διαφορά 8 πόντων 44-36 ο Bayern, αλλά ο εξαιρετικός Γκολούβοβιτς έδινε λύσεις για την Στρασβούργκ. Από την άλλη πλευρά, ο Τζέντοβιτς ήταν εκείνος που οδηγούσε επιθετικά του Bayern για το 54-47 του τρίτου δεκαλέπτου. Μεσού 3 πόντων του Τζερεμί Λελούκ μείωσε 56-53 η Στρασβούργκ, αλλά κάπου εκεί η γαλλική ομάδα έμεινε από βενζίνη. Πρώτα με τον Τζούσκο Σταβάνοβιτς έξω από τα 6,75 και στην συνέχεια με τον Ιχάτ Τζέντοβιτς, δύο συνεχόμενα σουτ 3 πόντων, έκαναν διαφορά για την Bayern, η οποία δεν σταμάτησε μέχρι το τέλος να κυριαρχεί παρά τις φιλότιμες προσπάθειες του Γκολούβοβιτς, ο οποίος ήταν πρώτος σκόρερ με 22 πόντους για την Στρασβούργκ. Και η Σιρίβερ θα κάνει το τελικό 76-61 με τον Ιχάτ Τζέντοβιτς να είναι πρώτος σκόρερ για την Bayern με 22 πόντους